Ναι. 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 Ναι, έχω. Ναι. Όχι, δεν έχω. Ναι. Ναι, έχω. Ναι. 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 Έχω Facebook. Ναι. Ναι, έχω Facebook. Ναι. Όχι. Δικτυώνεσαι με τα άτομα που είσαι μακριά και πρέπει να μιλάς. Για να ενημερώνομαι για κάποιες καταστάσεις. Είναι η μόδα της εποχής. Να επικοινωνείς με άτομα που ξέρεις, που είναι κοντά. Να ξαναμιλώ με τους παλιούς μου συμμαθητές. Γνωρίζω άλλους φίλους. Για να περνάει η ώρα μου. Βλέπω τα νέα των φίλων μου. Για περνάει η ώρα. Γιατί μιλάω με φίλους μου στο εξωτερικό. Να επικοινωνώ με τους φίλους μου, ψυχαγωγία. Γιατί είναι ένας τρόπος να επικοινωνώ και να βρίσκω παλιούς μου φίλους και είναι η μόδα της εποχής. Για να μιλώ με τους φίλους μου. Για να επικοινωνώ με φίλους που δεν έχω δώσει επαφή. Δεν ξέρω. Γιατί με ανάγκασαν οι φίλοι μου να έχω Facebook. Δεν ξέρω. Δεν είδα κάτι ανησυχητικό μέχρι στιγμή. Εντάξει, δεν ανεβάζω συχνά, αλλά εντάξει. Όχι, δεν γνώρισα. Βασικά ξέρω ότι μπορεί να συλλέξει όλες τις πληροφορίες. Δεν ξέρω πώς μπορεί να τις χρησιμοποιήσει. Εντάξει, από τη στιγμή που το επιτρέπεις να δημοσιευτεί, σημαίνει ότι αναλαμβάνεις τις κατάλληλες προϋποθέσεις για το πράγμα. Πρώτα χρησιμοποιήσει άνετα για οτιδήποτε άλλο θα χρειαστεί. Εντάξει, τώρα σε τα χέρια φτάνουν οι πληροφορίες, το είναι άγνωστο. Όχι. Τι τα κάνει, ξέρω εγώ, τα δημοσιεύει. Φαγγελόνιδα! Ξέρω ότι τα παίρνει και φυλάει τις πληροφορίες, αλλά δεν ξέρω αν μπορεί να τα χρησιμοποιήσει. Πιστεύω χρησιμοποιεί τα. Αστυνομία. Τούτα. Δεν ξέρω. Γίνεται, τι γίνεται, δεν γνωρίζω.